Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania είναι ένα κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχολογικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Για να δούμε τι είναι αυτό, ποιο είναι το ζήτημα που θα μας απασχολήσει σήμερα. Η κάρτα της ισχύως, ωραία, βγαίνει μια δύναμη εδώ, λέει, και αρχίζεις να αγαπάς πολύ τον εαυτό σου. Καταπληκτικά. Αγάπη λέει για τον εαυτό σου, σεβασμός για τον εαυτό σου. Επίσης μας λέει ότι έχεις κάποιον άνθρωπο στη σκέψη σου που για αυτόν τον άνθρωπο νιώθεις αγάπη δίχως όρια. Βρίσκεις το θάρρος να παλέψεις, βρίσκεις την εσωτερική δύναμη να παλέψεις και έχεις επιρροή. Κάποιος σε επηρεάζει γι' αυτό. Επίσης αυτόν τον άνθρωπο μας λες ότι έχεις μια συμπόνια και είναι σαν σιγά σιγά να αρχίζεις να ηρεμείς μέσα σου, να νιώθεις μια ηρεμία, ξέρεις, μια εσωτερική ηρεμία, να λες εγώ θα παλέψω ας πούμε. Άρα, μισό λεπτό τώρα θα σου πω. Άρα ξέρεις τι κάνεις εδώ, είναι σαν να παίρνεις τις αποφάσεις σου το τι θα κάνεις και αυτό σε φέρνει μια ηρεμία, γιατί όταν δεν ξέρω τι θα κάνω, ταράζομαι. Λες να παλέψω, να μην παλέψω, βιώνεις μια ταραχή. Ενώ τώρα εδώ πέρα τα πράγματα δείχνουν μέσα σου να έχουν μια ισορροπία, γιατί στο παρελθόν η αλήθεια είναι με τα 4 κύπελα, επειδή αυτός ο άνθρωπος σε άδειασε πάρα πολλές φορές και έδωσες πολλές χαμένες ευκαιρίες, δείχνει εδώ, στην αρχή μπορεί να έδειχνες και λίγο απάθεια για αυτή την κατάσταση, λίγο αδιαφορία, μια μελαγχολία τέλος πάντων που δεν είχες καταλήξει τι είναι ακριβώς. Ενώ στο τώρα με τα 7 πεντάκτηνα μας λες εδώ ότι έχεις κάνει μια επένδυση πάνω σε αυτόν τον άνθρωπο, σε εισαγωγικά η λέξη για να μην παρεξηγηθώ, μια επένδυση και δείχνεις τώρα ότι έχεις σταθεροποιήσει τη σκέψη σου ότι πας για μάχη σκληρή κιόλας, γιατί λέει ότι εδώ θα χρειαστεί πολύ σκληρή δουλειά μέχρι να δεις τα αποτελέσματα. Μιλάμε για έναν ακόλουθο ράβδον που μας λέει ότι στο παρελθόν άφησε στη μέση αυτό που είχατε και τώρα τι κοιτάζει, κοιτάζει το παρελθόν, κοιτάζει πίσω. Γιατί θέλει να γυρίσει, να ολοκληρώσει αυτό που έμεινε στη μέση. Και σας βρίσκει τώρα πια πιο δυνατά τα κορίτσια, γιατί τα κορίτσια αρχίσουν και δυναμώνουν πάρα πολύ. Ωραία ενέργεια βγάλατε, δύναμη, πολύ ωραία. Για να δούμε τι θα γίνει μέχρι το τέλος εδώ. Άσος πεντάκτηνων. Με τον άσο πεντάκτηνων ίσως βρήκατε δουλειά, ίσως κάνατε κάτι δικό σας. Γενικά βρίσκεστε σε μια φάση παραγωγική, με ευκαιρίες, αλλάξατε τη σκέψη σας, τον οραματισμό σας. Βλέπετε με πιο καλή ματιά λίγο το μέλλον ή ψάχνετε για ευκαιρίες αν ακόμα δεν σας ήρθαν. Και με τον άσο των πεντάκτηνων εγώ νομίζω εδώ ότι έγινε κάτι πάρα πολύ καλό στο οικονομικό σας τομέα, οπότε ειδικά αυτή την εποχή του Ταύρου τώρα που διανύουμε ακόμα, κάτι καλό λοιπόν χτίστηκε ή ετοιμάζεται να χτιστεί. Εδώ με τον παππούλη επίσης παλεύεις πάρα πολύ για αυτή την κατάσταση με τον σύντροφό σου. Κάνετε ομαδική δουλειά λέει εδώ και η λύση φυσικά είναι λέει ένας πνευματικός. Έχω όλα τα ζώδια της γης, ιδιαίτερα τον Ταύρο που έχει είπαμε από το 2019 ταλαιπωρηθεί στα επαγγελματικά του, γι' αυτό τώρα τονίζω με πολύ μεγάλη χαρά αυτόν τον άσο πεντάκτηνο που σου έρχεται, μια σταθερότητα στα οικονομικά σου και μια ροή η οποία δεν θα σταματήσει έτσι εύκολα. Αστέρι μου βγάζεις, πω καταπληκτικά, και ένα υδροχόος εδώ. Αστέρι, ήρθε η ώρα λοιπόν των θαυμάτων. Γιατί
Γιατί άλλαξες τη σκέψη σου, μόνο και μόνο γι' αυτό. Και γιατί δυνάμωσες. Με το αστέρι δείχνει ότι είσαι σε μια φάση που ρίχνεις στο σκοπό σου ελπίδα, έχεις ανέβει πνευματικότητα πάρα πολύ, που αυτό σε εμπνέει με πολύ θετικότητα και λέει ότι η θεραπεία που έχεις κάνει πέτυχε. Νιώθεις πάρα πολύ καθαρός, καθαρή μέσα σου και επίσης λέει ότι σε οδηγεί το αστέρι της Βιθλεέμ, σε οδηγεί, βλέπεις εδώ τι γίνεται πραγματικά, εδώ είναι η στόχη σου, σε ό,τι οποιονδήποτε στόχο λοιπόν πας και δεν έχεις να φοβάσαι τίποτα απολύτως. Είτε σε υποστηρίζουν είτε δεν σε υποστηρίζουν, το άρμα είναι μόνο κίνηση μπροστά, έχει να κάνει με δράση, με επιτυχία και έχεις τον έλεγχο της κατάστασης. Γιατί, ξαναλέω, γιατί έπρεπε να πάρεις αποφάσεις για ένα ζήτημα, μιλάμε στα ερωτικά φυσικά, τα οποία δεν ξέρω για ποιο λόγο μπερδεύουν και τα επαγγελματικά, ή τέλος πάντων εσύ ίσως, άμα δεν πας καλά στα ερωτικά, δεν μπορείς να αποδώσεις τα επαγγελματικά και το ίδιο και ανάποδα. Γενικά δείχνει λοιπόν με το άρμα ότι μπαίνει σε μια φάση κίνηση στη ζωή σου, με δράση, με επιτυχία, πάρα πολύ ωραία ενέργεια, και αυτό όλο το οδηγεί ο φύλακας άγγελός σου, πάλι για τον Ταύρο μας λέει εδώ, γιατί λέει έδειξες σταθερότητα και επιμονή. Γιατί λες ότι αυτή η σχέση είχατε κάνει ήδη στο παρελθόν πολύ σκληρή δουλειά και τώρα είναι σαν να έχετε πεισμώσει και να μην θέλετε να τα παρατήσετε, και πολύ καλά κάνετε βέβαια. Για όσους είναι αυτό το άνοιγμα, για εσάς που θέλετε να τα παρατήσετε και εσείς δικαίωμά σας είναι, αλλά εγώ εδώ πέρα τώρα λέω για αυτούς που έχουν ανέβει πάρα πολύ, γιατί περάσατε και μία δύσκολη χρονική στιγμή στην φάση της Πανσελίνου που είχαμε στις 12 του μηνός, αλλά από πότε μας έπιασε από τις 6 του μηνός. Έτσι λοιπόν τώρα δυναμώνετε ξανά, σαν ταύροι γίνεστε λοιπόν και ξεκινάτε να το πιάσετε από τα κέρατα που λένε, με την καλή την έννοια, και εδώ πέρα δείχνει ότι θα το μοιραστείτε αυτό με κάποιους ανθρώπους. Επίσης δείχνει ότι σας οδηγεί ο φύλακας άγγελός σας, που είναι ο υπότης των πεντάκτηνων, δείχνει στη συγκεκριμένη εικονογράφηση ότι έχει κίνηση το άλογο, δεν είναι σταματημένο, ενώ έχουμε αρκετές τράπουλες που δείχνει το άλογο εδώ σταματημένο. Καταλάβες. Τώρα δείχνει ότι έχει κίνηση και το θέμα είναι ότι πάμε σε ένα καινούριο ξεκίνημα. Όχι καινούριο ξεκίνημα, θα έλεγα πιο αποφασιστικό ξεκίνημα, σαν να κάνετε ένα restart. Γιατί βλέπεις αυτό που έλεγα πριν, ότι είχες μία αμφιβολία εδώ πέρα, δύο ξύφοι και το άρμα όταν ήσασταν στη φάση που έπρεπε να θεραπεύσετε λίγο κάποια κομμάτια μέσα σας. Αυτά τα δύο ξύφοι τα είχατε με την ενέργεια του ζυγού, γιατί είπαμε βιώσατε μία αδικία εδώ πέρα, αλλά δεν είχατε την πληροφορία από τον άλλον άνθρωπο, τι σκέφτεται, τι θέλει, οπότε είναι σαν να λέγατε ότι κάτσε εγώ θα παλεύω μόνη μου, και οπότε είχατε για μεγάλο χρονικό διάστημα σύγχυση. Αυτές οι δύο κάρτες το λένε απόλυτα αυτό, και το άρμα και τα δύο ξύφη. Γενικά δείχνει ότι βρεθήκατε πολλές φορές ανάμεσα στη σκέψη να προχωρήσω, να παλέψω ή να σταματήσω. Το άλλο που μας λέει με τη βασίλισσα Ξυφών, που πάμε σε αυτή τη βασίλισσα τώρα, πάμε στους δίδυμους. Βασίλισσα Ξυφών είναι ζυγός, δεν έχει σημασία, αλλά έχει στην ενέργειά της τα ζώδια του αέρα, δίδυμο, ζυγό, υδροχό. Πάμε λοιπόν σε αυτή τη βασίλισσα, φεύγουμε από τον Ταύρο, πάμε στο δίδυμο. Πάμε σε μια δικαίωση λοιπόν, αυτή η βασίλισσα τι κάνει? Τα βρίσκει με τον εαυτό της, είναι έντιμη με τον εαυτό της, μιλάει την αλήθεια της, και επίσης λέει ότι είμαι ανεξάρτητη πια και βάζω μπροστά τη μάχη, γιατί θυμίσου έχει ένα σπαθί αυτή. Βλέπεις το κρατάει όρθιο, που σημαίνει ότι το προτάσει για να παλέψει. Γιατί λέει ότι είναι αντικειμενική και εδώ πέρα η λογική της, η δική της λογική, που ξέρεις μόνο με τη λογική πάει αυτή η βασίλισσα, της λέει ότι κάτι δεν πάει καλά. Γι' αυτό έχει εναποθέσει τις ελπίδες της και σε κάποιον πνευματικό. Έτσι ακριβώς, δεν πάει καλά κάτι, γιατί έχει τον κλέφτη η ζωή της.
Είναι σαν να λέει ότι κάτι κάνω, προχωράω σε ένα βήμα, κάτι με δαγκώνει. Δεν μπορώ να φτάσω μέχρι το τέλος, είτε στα επαγγελματικά μου, είτε στα ερωτικά μου, πάντα κάτι με σταματά. Αυτό λέει αυτή η Βασίλισσα. Και αρχίζει από κάποια στιγμή και ψάχνεται και λέει τι γίνεται εδώ πέρα. Λέει, γιατί το ζω εγώ αυτό. Κατάλαβες. Έχει ένα πρόβλημα αυτό το κορίτσι, αυτή η Βασίλισσα. Είναι σαν να λέει ότι κάτσε, περίμενε, ότι κάτι δεν πάει καλά και πρέπει να φωτίσω τις καταστάσεις, να δω μήπως φταίω εγώ κάπου. Αλλά δεν ήταν αυτό τελικά. Ήτανε, σου λέω, ότι δεν είχε την απάντηση από τον κλέφτη. Ο κλέφτης από την άλλη, αυτός που έφυγε, να σου το πω έτσι, είχε και το θέμα το ότι πνιγότανε και σε μία κουτάλια νερό, δεν έβρισκε λύσεις. Όταν ήταν να βρει λύσεις, την κοπανούσε. Οπότε δεν μπορούσες να βασιστείς και πολύ σε αυτόν. Αλλά έβλεπες ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Ότι ήταν ένα άλλο άτομο, να πω, ότι λειτουργούσε σαν ένα άλλο άτομο. Βέβαια, γιατί έχουμε την Πανσέλινο που φυσικά και λειτουργούσε ως κάποιος άλλος, γιατί η Πανσέλινος έχει να κάνει με ψέματα, έχει να κάνει με, πώς το λένε ρε εσύ, με πράγματα που δεν έβλεπε μπροστά του αυτός ο άνθρωπος, κατάλαβες, δεν έβλεπε μπροστά του. Άρα και αυτός δεν εμπιστευότανε κάτι. Εσύ δεν τον εμπιστευόσουν, αυτός δεν σε εμπιστευότανε. Γενικά εδώ πέρα δείχνει ότι πολλά ψέματα υπήρχαν. Αλλά απ' την άλλη μας δείχνει ότι στα κορίτσια το κορίτσι έχει μάθει για αυτά τα ψέματα, τι ήταν. Τέλος πάντων, γενικά αρχίζουν και τις φανερώνονται πράγματα στα κορίτσια, αυτό είναι το καλό. Λοιπόν, τώρα, αυτός ο άνθρωπος μας λέει ότι συνέβαινε κάτι στη ζωή του άγνωστο, το οποίο δεν μπορούσε να το διαχειριστεί και υπήρχε μια σύγχυση μυστικά. Είχε γίνει σύνθετο αυτό το άτομο, δεν έβγαζε ένα χαρακτήρα, έβγαζε δύο πράγματα σαν χαρακτήρας, δύο πλευρές να σου το πω έτσι. Και με τον ακόλουθο δείχνει ότι μπορεί να ήταν και μικρότερες ηλικίες αυτός, για κάποιους έτσι. Γενικά δείχνει ότι τώρα όμως, ότι κάπως σαν να πατάει πιο γερά στα πόδια του και σαν να κάνει διαφορετικά σχέδια σε σχέση με εσάς και να σας προσφέρει ένα δώρο. Έχει φιλοδοξία δηλαδή να είστε μαζί και αυτό θέλει να το κάνει με έναν τρόπο σαν δώρο στον εαυτό του. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι είσαι ο στόχος του αυτού και κάνει σχέδια για σας και κατά κάποιον τρόπο είναι πιστός. Τώρα που μιλάμε, όχι όταν έφυγε, γιατί ο κλέφτης μόνο πιστός δεν ήταν στο παρελθόν. Και είχε φερθεί και με προδοσία και σε εξαπάτησε και απλά ήθελε να ξεφύγει από πράγματα και μπορεί να έκλεψε και κάτι και στην κυριολεξία. Φέρθηκε με ατιμία για σε εσένα και πονηριά. Γι' αυτό και εσύ ίσως έκανες καιρό να το διαχειριστείς. Μάλιστα. Και εσύ. Λοιπόν, πάνω στον κλέφτη βγαίνει το αστέρι. Και ο κλέφτης και το αστέρι είναι υδροχός. Σκέψου δηλαδή, έχω δύο ενέργειες με το αστέρι. Μία πλευρά που ήταν πάρα πολύ ανώριμη και μία πλευρά δική σου τώρα που έχεις οριμάσει, γιατί έχει συζητήσει λοιπόν με ένα πνευματικό εδώ πέρα, που προφανώς εξήγησε τι είναι αυτός ο κλέφτης και τα βλέπεις διαφορετικά τα πράγματα. Θα μπορούσε. Με τον τροχό που βγαίνει τελευταία πάρα πολύ, και εγώ τον περιμένω τον τροχό στις ζωές μας σε πολλά πράγματα, τώρα ειδικά σου λέω από τις 25 και μετά, έρχονται τα πάνω κάτω στη ζωή σου, στη ζωή του, τα γυρίζετε τα πράγματα και είναι ο τροχός της τύχης. Έχει κλείσει, λέει, ένα μεγάλο χρονικό διάστημα για σας τους δύο που έχει να κάνει με το πεπρωμένο σας. Είστε σε ένα σημείο που το σύμπαν έχει τον έλεγχο πλέον. Είχατε ζητήσει εσείς όμως, μην ξεχνάς ότι είχε ζητήσει εσύ βοήθεια από το σύμπαν και τώρα έχει πιάσει, το σύμπαν έχει τον έλεγχο για τη σχέση σας για να φέρει αλλαγές σε καινούριο κύκλο και το κάρμα σας. Δηλαδή εδώ τώρα θα σας φέρει
απροσδόκητα γεγονότα και τα απροσδόκητα γεγονότα έχουν να κάνουν στη δική μας περίπτωση ευτυχώς εδώ μόνο με καλό. Τι άλλο, καλό γιατί γίνεται αυτός ο άνθρωπος πιο αποφασισμένος να κόψει οποιοδήποτε εμπόδιο έχει πει ανάμεσά σας. Βλέπεις υπότης Ξυφό να πάρει αποφάσεις, να σταματήσει να είναι κλέφτης, να πιστέψει τον εαυτό του, να μην έχει τάση φυγής. Τάση φυγής έχει και το άρωμα που αφορά το ζώδιο του καρκίνου, γιατί και τα ζώδια του νερού όταν κάπως μπουκώνουν και είναι ανασφαλή, έχουν τάση φυγής, κλείνονται στον εαυτό τους. Αυτή τη φορά όμως λέει ότι δεν πρέπει να κλειστεί στον εαυτό του αυτό το άτομο και θα πρέπει να πάρει αποφάσεις που θα τις πάρει θέλει δεν θέλει. Λόγω είπαμε του τροχού. Μπράβο. Βλέπεις πρέπει να πάρει αποφάσεις στα 5 Ξύφη, πάλι τροχός, γιατί θα πρέπει λέει να έρθει σε σύγκρουση με τον εχθρό. Με τη σελήνη, με αυτά που θα αποκαλυφθούν στη ζωή του, ποιος είναι το λάθος, τι έγινε λάθος, θα πρέπει να πάρει αποφάσεις. Βέβαια δείχνει εδώ πέρα και με τον υπότη και με τα 5 Ξύφη ότι θα συγκρουστεί με τοπικά με τους εχθρούς και όσες διαφωνίες και να φέρουν. Εδώ πέρα λέει θέλει να πολεμήσει για σένα γιατί όλο αυτό λέει του είχε φέρει πάρα πολύ μεγάλο στρες και θέλει να νικήσει για σένα, θέλει να νικήσει για την αγάπη σας, γιατί δεν μπορεί άλλο αυτό το άγχος να πω. Ναι, ήταν στρες για αυτόν, αυτό το πήγαινε έλα στη ζωή σας, δεν μην νομίζω ότι ήταν μόνο για σένα άγχος, μας λέει ότι και αυτός ο άνθρωπος περνούσε περίεργα, δεν καταλάβαινε, θα μπορούσε. Ναι, λόγο βλέπεις εδώ τώρα, Πανσέλινους και Διαβολάκι, απίστευτο Με το Διαβολάκι λοιπόν αυτός ο άνθρωπος είχε πολύ άγχος γιατί σου έλεγε ψέματα, γιατί γινόταν τοξικός, γιατί είχε αιμονές, γιατί είχε κολλήματα, εθισμούς, καταπίεση, σε καταπίεζε. Είχε ίσως κάποια κατάχρηση που ίσως χρειαζόταν λεφτά γι' αυτό και μπορεί να είχε κλέψει και στην κυριολεξία, είπαμε πολλές φορές βγαίνει αυτό το πράγμα. Είχε εθισμό σε κάτι που αφορά τη σεξουαλικότητα, γενικά δείχνει κολλήματα των ανθρώπων αυτών και αυτός ο άνθρωπος εδώ δείχνει ότι έβαλε στη ζωή του και ένα άλλο πρόσωπο για πολλούς. Τελικά όμως είπαμε ότι το σύμπαν έχει βάλει αλλιώς τα πράγματα την κατάσταση του να τα γυρίσει με τον τροχό και βλέπεις ο τροχός και ο ήλιος είναι στρόγγυλα, κύκλος, Και με τον ήλιο λοιπόν απόλυτη χαρά και ευτυχία και επιτυχία και θετικό αποτέλεσμα έχετε λέει στη ζωή σου ό,τι αφορά το Διαβολάκι εδώ, μην ξεχνάς το βλέπεις εδώ τον παππούλη. Ο παππούλης πολεμάει το κλέφτη που είναι το Διαβολάκι. Λέει εδώ ότι με τον ήλιο ότι ήρθε η ώρα να ξεκαθαρίσουν τα πράγματα. Ο ήλιος φέρνει το καθαρό και το θετικό αποτέλεσμα και μάλιστα την αλήθεια, αυτό είναι το θέμα, γιατί εδώ πέρα μέσα στα ψέματα είχαμε μπουκώσει και εδώ πέρα λέει λοιπόν φέρνει την αλήθεια γιατί πρέπει να υπάρξει εμπιστοσύνη. Μπορεί να ακούσει σκληρά πράγματα, δεν ξέρω τι ακριβώς, αλλά το πιο πιθανό είναι να ακούσεις σκληρά πράγματα και κάποιοι δεν ήσασταν και έτοιμοι να ακούσετε και όλη την αλήθεια. Ας πούμε τώρα, μπορεί κάποιος να ήταν παντρεμένος, γιατί βλέπουμε τον Ιεροφάντη και εσύ να μην το ήξερες. Ας πούμε, ή εσύ να μην το είπες, να ήσουν παντρεμένη και να μην το είπες. Εδώ είναι πράγματα πολύ σκληρά. Μπορεί να σου είπε αυτός ο άνθρωπος ότι είχε βάλει τρίτο πρόσωπο πριν από 3 χρόνια, ας πούμε. Και να μην το ήξερες αυτό, να νόμιζες κάτι άλλο. Γενικά όμως είναι αποφασισμένη η ενέργεια αυτή του κλέφτη να σου πει την αλήθεια. Γιατί θέλει, βλέπεις τον φέρνει, είπαμε ο φύλακας άγγελός σου με σταθερότητα τώρα πια και να ξεκαθαρίσετε την αλήθεια. Αυτή η σειρά εδώ πέρα είναι συγκλονιστική που είναι και το μέλλον στην ουσία. Στο παρελθόν ζούσατε, είπαμε με αυτό το πήγαινέλα, πολύ άγχος, πολλά διλήμματα, καμία σταθερότητα, ενώ τώρα τα αλλάζει. Μόνο σταθερότητα λέει Άσος Αράβδων και, Άσος Πεντάκτηνων και όχι για μια μέρα,
συνεχόμενη ροή σταθερότητας και αυθονίας. Δηλαδή αυτό το χρονικό διάστημα τώρα που διανύσαμε από τις 21 Απρίλη και τώρα μέχρι τις 21 Μαΐου, βάζει τα θεμέλια για μια σταθερότητα που θα κρατήσει για κάποια χρόνια, για κάποιους και εύχομαι για όλους. Μάλιστα, πάμε να ρωτήσουμε λοιπόν, να κάνουμε κανένα 2 ερωτήσεις εδώ πέρα, να δούμε τι θα γίνει. Μισό λεπτό. Λοιπόν, πάμε να δούμε πάνω στον κλέφτη τι πέφτει. Μας ενδιαφέρει να δούμε τι πέφτει πάνω στον κλέφτη, για να δούμε σε ποια φάση βρίσκεται σήμερα αυτή η κατάσταση. Βλέπεις ότι ένας άνθρωπος που έκρυβε το πρόσωπό του, φανερώνεται ποιος ήταν το λάθος πρόσωπο σε όλη αυτή την ιστορία. Άρα ίσως να μην ξέρεις και τα πρόσωπα 100%, να φανερωθούν κι άλλα πρόσωπα. Πάνω στο αστέρι να δούμε τι πέφτει, γιατί εδώ πέρα λέει το αστέρι ότι πρέπει να θεραπεύσει και να γίνει κάποιο θαύμα στη ζωή σου, στο σπίτι σου. Το αστέρι λοιπόν ξεκαθαρίζει σε ό,τι αφορά το σπίτι σου τα εμπόδια, φεύγουν τα σύννεφα από ό,τι είδες πάνω από το σπίτι, γύρω από το σπίτι, και εδώ πέρα είναι σαν να σου λέει κιόλας πρόσεχε και ποιους βάζεις μέσα στο σπίτι. Γιατί βλέπεις μέσα στο σπίτι υπήρχαν άτομα τα οποία μόνο να σε προσέξουν δεν ήταν. Γιατί λέει ήταν άνθρωποι που σου έφερναν και σένα έναν ανταγωνισμό. Όλο αυτό λοιπόν μας πήρε πολύ καιρό. Για κάποιους ίσως και χρόνια. Αυτό λέει, αυτός ο δρόμος, λέει ο μοναχικός δρόμος και ο πάρα πολύ μεγάλος δρόμος, το πέρασες μόνος σου μόνη και ήρθε η ώρα τώρα, βασικά οδηγείσαι στο σωστό. Έχει να κάνει με την πίστη σου. Αυτό φυσικά το διαβολάκι πολεμιέται μόνο με την πίστη. Έχουμε και τον Ιεροφάντη είπαμε. Εδώ λοιπόν ή τα παρατάς και γυρίζεις πίσω ή προχωράς μπροστά με την πίστη σου και με το αστέρι για να το θεραπεύσεις όλο αυτό. Κάποια λοιπόν κορίτσια ειδικά αποφασίζουν να παλέψουν με την βασίλισσα Ξυφών για να δούμε τι θα καταφέρουν. Τη δικαίωση, γιατί η βασίλισσα Ξυφών είπαμε είναι ζυγός και αυτό που έχει σαν βάση είναι το δίκαιο. Θα δικαιωθεί αυτή η βασίλισσα και θα τεθεί όμως ένα ζήτημα, θα δικαστούν οι ένοχοι εδώ. Πώς, δηλαδή αυτός εδώ που έκρυβε τη φάτσα του, που έπαιζε παιχνίδια κρυφά, δεν πρέπει να δικαστεί ή έτσι πιστεύει ότι θα την περάσει. Δεν γίνεται αυτό. Με την Πανσέλινο έχουμε και εδώ ξεκαθαρίσματα, όχι μόνο με τον ήλιο, και η Πανσέλινος φανερώνει ποιος και τι μέσα στο χώρο του σπιτιού μας μπήκε, τι ρόλο έπαιξε και πρέπει να καθαρίσει και μέσα από το σπίτι μας ο εχθρός, το φίδι, να φύγει από την ενέργειά μας, να φύγει το κακό. Ο Ιεροφάντης λοιπόν τι μας λέει εδώ, που είναι η προστασία σου. Περίμενε. Λοιπόν, για να δούμε τι μας λέει ο Ιεροφάντης εδώ πέρα. Μας λέει το ίδιο πράγμα, είναι η ίδια κάρτα, να μείνεις λέει μέσα σε αυτόν τον χώρο, ενώ πρώτα μπορεί κάποιος να έφυγε, να έλειπε, αλλά τώρα πρέπει, λέει, θα ξαναμπεί σε αυτόν τον χώρο, αλλά κάτω από καθαρή ενέργεια. Με το άρμα είστε αποφασισμένοι όσο ποτέ να προχωρήσετε μπροστά και να κινήσετε τα νήματα σε ό,τι αφορά τον κλέφτη. Δες εδώ, σου πήρε τα πάντα αυτός ο κλέφτης μέσα από το σπίτι σου. Έχεις βάλει λοιπόν στόχο να μην σε σταματήσει τίποτα μα τίποτα, ο κλέφτης να πιαστεί και να δικαστεί, έτσι. Θα πιαστεί λοιπόν αυτός ο κλέφτης και είσαι και εσύ αποφασισμένη με το σπαθί σου όρθιο εδώ, και ο υπότης των Ξυφών, ο σύντροφός σου, είναι αποφασισμένος να πιάσει τον κλέφτη. Θα μου πεις, τον κλέφτη τον έβαλε αυτός και βλέπουμε εδώ ότι είναι μια γυναίκα η οποία ήθελε να έχει και τον έλεγχο της υπόθεσης και πίστευε ότι αυτή τα ξέρει όλα, ότι έχει γνώσεις, ότι μπορεί να καταφέρει τα πάντα χωρίς να πληρώσει τίποτα, γιατί είπαμε το έκανε με τον κακό τρόπο. Ό,τι κάνεις με τον κακό τον τρόπο, δυστυχώς θα σε απογοητεύσει. Και θα πάρει λοιπόν αυτή η γυναίκα, θα πάρει μια σοβαρή απογοήτευση, γιατί θα πάρει άσχημα νέα σε ό,τι αφορά
τη δράση της, άρα κάποιος θα τον πιάσει τον κλέφτη. Σε σένα λέει μια αστήρευτη ροή αυθονίας σε ό,τι αφορά τα οικονομικά σου και τα επαγγελματικά σου. Δες πώς αλλάζουν οι κάρτες αμέσως, δεν είναι συγκλονιστικό? Αυτό το ωραίο έχουν τα χαρτιά και αυτό μου αρέσουν, ότι μιλάμε και όταν κάνουμε επιβεβαίωση πέφτει ακριβώς το θέμα που συζητάμε. Άρα μας πιάνει την ενέργειά μας όλο αυτό. Με τον ήλιο είπαμε ότι πρέπει να γίνει μια καθαρή ενέργεια τώρα πια. Αυτός ο άνθρωπος θέλει να είναι ξεκάθαρα τα πράγματα μεταξύ σας και το σκέφτεται πάρα πολύ και ελπίζει να του δώσεις και εσύ ελπίδα, δηλαδή ελπίζει μάλλον να έχεις και εσύ την ελπίδα να ζήσετε ένα μέλλον με άλλη ενέργεια, πεντακάθαρο ορίζοντα και να είναι όλα ξεκάθαρα. Ο φύλακας αγγελός σας λοιπόν τι μας λέει εδώ, ότι τον στέλνει αυτόν τον άνθρωπο ή εσύ έστειλες μία προστασία σε αυτόν τον άνθρωπο και λέει ότι εδώ πέρα ότι αυτό θα έχει, λέει, για εσάς μία πάρα πολύ μεγάλη τύχη. Τύχη δεν είναι μόνο τα οικονομικά, έχει να κάνει και την αγάπη και τα λοιπά. Μια πάρα πολύ μεγάλη τύχη λοιπόν δείχνει ότι σας δίνει το σύμπαν, ο φύλακας άγγελός σας εδώ, το έχετε ζητήσει, είπαμε μην το ξεχνάτε. Να γυρίσουν τα πράγματα, να γυρίσει ο τροχός, για να δούμε. Να γυρίσει ο τροχός και να παίξουν όλοι το ρόλο τους, ναι μεν, αλλά να είναι ξεκάθαρος ο ρόλος απέναντί σας. Εδώ εμπλέκονται και άτομα από το εξωτερικό. Ένα λιοντάρι βλέπω επίσης, ένα ταύρο βλέπω πάλι, είναι η ώρα, είναι η κατάλληλη στιγμή, πιο κατάλληλη στιγμή δεν έχει. Εδώ επίσης λέει ότι μπορεί να έπαιξε ένα ρόλο ένα καινούριο πρόσωπο που μπαίνει στη ζωή σου ή μπήκε στη ζωή σου, λίγο να σε ξεσήκωσε, λίγο να τα βρίσκες έτσι με τον εαυτό σου, να ένιωσες λίγο καλύτερα, ή η γυναίκα που έπαιξε ρόλο στη ζωή σας για το που πάτε, να βρει και αυτή έναν καινούριο στη ζωή της και να είναι από το εξωτερικό και να φύγει μαζί του στο εξωτερικό μετά από καιρό που προσπαθούσε να κλέψει εσένα. Εδώ δείχνει ότι αυτή θέλει να τα έχει όλα στα οικονομικά της πάρα πολύ καλά, οπότε αυτός εδώ πέρα είναι σαν λέει να το έχει αυτό το πράγμα, να πετυχαίνει στα οικονομικά. Άρα μιλάμε ότι ο εχθρός σου φεύγει με ένα άλλο πρόσωπο, έτσι. Και ο δικός σου έρχεται πίσω, μετανιωμένος, για να δούμε. Έρχεται πίσω για να δώσει σε σένα την τύχη, γιατί είπαμε ότι το έχει ζητήσει εσύ στο φύλακα άγγελό σου και έρχεται με σταθερότητα. Για να δούμε εδώ. Και πολύ ξεκάθαρος έρχεται, όχι μόνο με σταθερότητα, ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει. Αυτός, ο άνθρωπος που σκέφτεσαι. Για μένα λέει, λέτε, πάντα μας το λέει αυτό, άρα βρίσκεται σε μια φάση που κοιτάζει προς το μέλλον. Λίγο μετανιωμένο είναι αυτό, τι λίγο πολύ. Μάλλον άκουσε και αυτός τα άσχημα νέα εδώ πέρα για αυτόν, για αυτήν εδώ τη γυναίκα που έμπλεξε με άλλον. Έτσι είναι όμως, κοίταξε να δεις, αυτός ο εχθρός με ένα τέτοιο τρόπο θα φύγει, δηλαδή να μπλέξει με κάποιο άλλο πρόσωπο, γιατί αυτή, ειδικά αν είναι ο εχθρός σου γυναίκα, αυτή θέλει να έχει στα δίχτυα της, έχει πλοκάμια αυτή, άμα δεν της βγει μια φάση με το δικό σου θα πέσει κάπου αλλού, σε άλλη φάση, κατάλαβες. Έχει πλοκάμια και την πέφτει από εδώ και από εκεί, οπότε αυτό λέει και εδώ, ότι την έπεσε σε κάποιον άλλον, βρήκε μια άκρη εκεί και κάπως έτσι τακτοποιεί τη ζωή της. Δεν είναι όμως έτσι. Ξέρεις γιατί? Γιατί εδώ πέρα θα της έρθει μια αδικία που ενώ νόμιζε ότι θα τακτοποιήσει τη ζωή της, στο τέλος θα μείνει μόνη της, όπως βλέπεις. Η θεία δίκη λοιπόν είναι να μείνει μόνη της και να πάρει τα μαθήματά της. Τώρα τα πάρει δεν τα πάρει δεν μας ενδιαφέρει εμάς, γιατί εμείς τα έχουμε πάρει, λέει εδώ πέρα, και έχουμε προσπαθήσει και πάρα πολύ για αυτά τα μαθήματα και έχουμε προσπαθήσει για αυτά τα ξεκαθαρίσματα πάρα πολύ. Και επειδή μας λέει ότι ο άνθρωπος που μας ενδιαφέρει έρχεται, βλέπεις έρχεται, φοβάται μην του πεις και άσχημα νέα εσύ, φοβάται την απάντηση που θα του δώσεις, σε βραδινή ώρα κάθεται και διαβάζει κάποια μηνύματα που είχαν σταλεί
στο παρελθόν να στείλατε ο ένας τον άλλον και ίσως είναι και τα τελευταία που είχατε στείλει, γιατί σαν να κάνει κάποια δάκρυα, σαν να σκέφτεται τι βλακίες έχω καθίσει και έχω πει εγώ σαν κλέφτης που έφυγα. Έφυγα από τη ζωή αυτού του ανθρώπου σαν κλέφτης, τι βλακίες έχω γράψει. Και εκεί τον πιάνει το παράπονο, γιατί βλέπεις πάρα πολύ νερό, το νερό είναι το συναίσθημα, τον πιάνει τον άνθρωπο αυτό το συναίσθημα και κάθεται και λέει ότι πρέπει να ξεκαθαρίσω μέσα μου, έξω μου, με αυτό το άτομο να δούμε τι θα γίνει. Κοιτάζει λοιπόν το σπίτι σας στο μέλλον και το ξεκαθάρισμα και έρχεται για να γίνει όλο αυτό και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, κάνε like, γράψε το σχόλιο σου, κάνε εγγραφή στο κανάλι αν δεν έχεις κάνει, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania _ Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε περίπου 1-2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω του 18 για να το δεις και γίνεται κάθαρα για ψυχαγωγικούς λόγους. Ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου.